Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Στάθης Καρυπίδης. Εσείς φτάσατε εδώ πατώντας μια διαφήμιση που έλεγε ότι με κάποιο τρόπο μπορείτε να εξασφαλίσετε έξτρα εισόδημα. Ξέρω ότι ο χρόνος σας είναι πολύ περιορισμένος, γι' αυτό θα ξεκινήσω αμέσως. Τι κάνουμε? Χτίζουμε ένα δίκτυο μέσω ίντερνετ σε μια αξιόπιστη εταιρεία και συμβάλλουμε από τη μια πλευρά επιχειρήσεις και από την άλλη πλευρά έξυπνους καταναλωτές. Στη δική μου ζωή, οι δύο κάρτες που βλέπετε στην οθόνη σας έχουν κάνει μεγάλη διαφορά. Η αριστερή είναι η εκπτωτική κάρτα αγορών της Olympic, με την οποία δικαιούμαι εκπτώσεις και προσφορές σε χιλιάδες συμβεβλημένες επιχειρήσεις, και η δεξιά είναι μια Olympic Idea Mastercard, με την οποία πληρώνουμε για τις συστάσεις μου κάθε μήνα. Αν τώρα εσείς θέλετε να μάθετε από κάποιον που δουλεύει part-time men, αλλά επαγγελματικά την Olympic Idea, καθίστε αναπαυτικά στον καναπέ σας και δείτε την ευκαιρία. Με αυτό το δίκτυο μπορούμε να γράψουμε ιστορία. Η Olympic Idea λοιπόν είναι ένα site, μια ηλεκτρονική πλατφόρμα. Έχει έδρα τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και ο σκοπός που δημιουργήθηκε είναι απλοϊκό σαν ιδέα, μεγαλειώδης όμως στην πρακτική του εφαρμογή. Το site της Olympic Idea ενώνει επιχειρήσεις και καταναλωτές. Παρέχει όφελος και στους δύο και ταυτόχρονα δίνει τη δυνατότητα στον καθένα μας να παράγει εισόδημα. Το κόστος για τις επιχειρήσεις είναι ασήμαντο, μια που το όλο εγχείρημα χρηματοδοτείται κυρίως από το αγοραστικό κοινό. Η συμμετοχή των επιχειρήσεων κοστίζει μόλις $160 το χρόνο, 120 ευρώ δηλαδή, και είναι ανεξάρτητη από το τζίρο που θα δημιουργηθεί. Οι καταναλωτές από τη δική τους μεριά πληρώνουν μια συνδρομή $28, 20 ευρώ το μήνα περίπου, προκειμένου να έχουν τη δική τους κάρτα της Olympic Idea και με αυτή να υποφελούνται όλων των εκπτώσεων και προσφορών που προσφέρουν οι συμβεβλημένες με το site επιχειρήσεις. Να δούμε στο σημείο αυτό μερικές από τις επιχειρήσεις που ξεκίνησαν τη συνεργασία τους με την Olympic Idea τους πρώτους 6 μήνες της δοκιμαστικής λειτουργίας της. Γιατί όμως συμβλήθηκαν με την Olympic Idea όλες αυτές οι ελληνικές επιχειρήσεις? Τι κερδίζουν από αυτό το site? Κάθε επιχείρηση που συμβάλλεται με την Olympic Idea αποκτά μια δική της ηλεκτρονική διεύθυνση, μια δική της ιστοσελίδα και αν θέλει και ένα δικό της ηλεκτρονικό κατάστημα, ένα e-shop χωρίς επιπλέον κόστος. Αποκτά επίσης προβολή στο mobile app της εταιρείας, μια εφαρμογή που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβριο, θα αναγνωρίζει τη θέση μας στο χώρο, θα καταλαβαίνει πότε ένα κατάστημα ή μια συμβεβλημένη επιχείρηση είναι κοντά και θα την εμφανίζει στο κινητό μας τη δεδομένη στιγμή. Θα εμφανίζει μάλιστα και ένα χάρτη που θα δείχνει τη συντομότερη διαδρομή από την παρούσα θέση μέχρι το κατάστημα. Από την Olympic Idea κάθε επαγγελματίας αυτά τα εργαλεία αγοράζει. Το σημαντικότερο όμως κατά τη γνώμη μου που παίρνει μια συμβεβλημένη επιχείρηση από την Olympic Idea δεν είναι τα εργαλεία της. Είναι η δωρεάν προβολή σε χιλιάδες μέλη, σε χιλιάδες πελάτες που κρατώντας στο χέρι τους την εκπτωτική κάρτα θα προτιμήσουν το κατάστημα που τους δίνει την έκπτωση από οποιοδήποτε άλλο θα πάρουν το ίδιο προϊόν στην κανονική του τιμή. Κάθε επιχείρηση που συμβάλλεται με την Olympic Idea και αγοράζει τα εργαλεία της αποκτά επίσης προβολή σε χιλιάδες καταναλωτές. Παίρνει δωρεάν κάτι που κανονικά κοστίζει πολλές χιλιάδες ευρώ. Ας πάμε τώρα στο κομμάτι των καταναλωτών. Ας δούμε τι προσφέρει κάθε συμβεβλημένη επιχείρηση στους καταναλωτές μας. Κάθε επιχείρηση λοιπόν μπορεί να προσφέρει δύο διαφορετικά πράγματα. Τα Olympic Discounts που είναι μια γενική έκπτωση για τα μέλη της Olympic Idea στο σύνολο των προϊόντων ή υπηρεσιών που διακινεί και τα Olympic Deals που είναι ειδικές προσφορές σε συγκεκριμένους κωδικούς που σε κάποιες περιπτώσεις είναι ακόμη και κάτω από το κόστος. Οι επιχειρήσεις κερδίζουν εργαλεία και προβολή σε ποιοτικό στοχευμένο κοινό και οι καταναλωτές αληθινές και συμφέρουσες εκπτώσεις σε διασκέδαση, εστίαση, υπηρεσίες υγείας, αθλητισμό, αισθητική, δώρα, είδη διακόσμησης, ταξιδιωτικές υπηρεσίες, εκπαίδευση
και πολλά ακόμη πρακτικά στα πάντα. Ναι, έχουμε συνηθίσει να παίρνουμε εκπτώσεις από μαγαζιά που πουλάνε ρούχα και παπούτσια. Αλλά για θυμηθείτε, πότε ήταν η τελευταία φορά που πήγατε σε ένα κρεοπωλείο και πήρατε έκπτωση? Πότε πήρατε έκπτωση σε ένα μανάβικο? Σε ένα βιβλιοπωλείο? Ποιος ταξιτζής σας έκανε ποτέ έκπτωση? Πότε φάγατε για τελευταία φορά με έκπτωση σε μια ταβέρνα? Ποια καφετέρια και ποιο μπαρ σας δίνει τα ποτά σας με έκπτωση? Όταν αγοράζετε λουλούδια, τα παίρνετε με έκπτωση? Όταν πάτε στο φούρνο της γειτονιάς σας, έχετε έκπτωση? Όταν δίνετε τα ρούχα για καθάρισμα σε ένα στεγνοκαθαριστήριο, παίρνετε έκπτωση? Όταν πάτε το αυτοκίνητο για σέρβις? Στην ασφάλεια του αυτοκινήτου έχετε πάρει ποτέ έκπτωση? Μήπως το κομμωτήριο της γειτονιάς σας δίνει έκπτωση? Το μίνι μάρκετ? Ο οδοντίατρός σας? Ο καρδιολόγος σας? Ο λογιστής σας? Σίγουρα παίρνετε έκπτωση κάθε φορά που πάτε στο βενζινάδικο της γειτονιάς σας. Και σίγουρα όταν πάτε για μπουγάτσα εκεί στη Σαλονίκη, την παίρνετε πάντα με έκπτωση. Δεν χρειάζεται να δείξω περισσότερα. Καταλάβατε τι εννοώ. Υπάρχουν χιλιάδες επιχειρήσεις από τις οποίες ποτέ δεν θα πάρετε έκπτωση. Σαν μέλη της Olympic Idea όμως, του μεγαλύτερου εκπτωτικού κλαμπ της χώρας, μπορείτε να ζείτε καθημερινά σε ένα κόσμο γεμάτο εκπτώσεις και προσφορές. Όχι της τάξης του 2 και 3%, αλλά του 20, 30, 40, 50%. Και πέρα από αυτό, η Olympic Idea σας δίνει τη μοναδική δυνατότητα να παράγετε εισόδημα, συστήνοντας στο site επιχειρήσεις αλλά και καταναλωτές. Θα με ακολουθήσει στο σημείο αυτό η Ευγενία Τσιοτρίδου, η οποία θα σας περιγράψει το affiliation πρόγραμμα της εταιρείας και την απίστευτη ευκαιρία που προκύπτει για σας. Γεια σας και από μένα. Είμαι η Ευγενία Τσιοτρίδου και θα σας παρουσιάσω συνοπτικά το affiliation πρόγραμμα της εταιρείας και τη μοναδική ευκαιρία που δίνει η Olympic Idea σε όλους μας να αποκτήσουμε ένα νόμιμο, σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Η Olympic Idea ως μια νομίμως λειτουργούσα επιχείρηση εισπράττει από τους επαγγελματίες 120 ευρώ κάθε έτος για να τους παρέχει εργαλεία και φιλοξενία στο σερβερ της. Εισπράττει επίσης από τους καταναλωτές 20 ευρώ μηνιαίως προκειμένου να τους παρέχει την εκπτωτική της κάρτα αγορών. Το καταπληκτικό με την Olympic Idea είναι ότι το 90% των εισπράξεών της το επιστρέφει πίσω στους καταναλωτές, στους ανθρώπους εκείνους δηλαδή που τη βοηθούν να αναπτύξει τα δίκτυά της, το δίκτυο των καταστημάτων και το δίκτυο των καταναλωτών. Αυτό είναι ένα payout που δεν υπάρχει σε καμία άλλη επιχείρηση, ούτε στην Ελλάδα ούτε στο εξωτερικό, και σημαίνει ότι για κάθε 100.000 ευρώ που εισπράττει η εταιρεία επιστρέφει πίσω στους καταναλωτές 90.000. Ας δούμε πώς γίνεται αυτό και πώς εσείς μπορείτε να εξασφαλίσετε ένα σοβαρό μηνιαίο εισόδημα συνεργαζόμενοι με την Olympic Idea. Όταν συμβληθείτε λοιπόν με την εταιρεία, θα έχετε στο πορτοφόλι σας την εκπτωτική κάρτα αγορών και στο κινητό σας τηλέφωνο την εταιρική εφαρμογή. Αν το κάνετε αυτό, τότε η Olympic Idea θα σας παρέχει δωρεάν και την επιχειρηματική της ευκαιρία. Θα σας παρέχει δηλαδή ένα δικό σας προσωπικό site που θα αντιπροσωπεύει τη δική σας ηλεκτρονική επιχείρηση στον χώρο της τεχνολογίας, με έδρα τον καναπέ του σπιτιού σας και μοναδικό εργαλείο τον υπολογιστή ή το smartphone σας. Το affiliation πρόγραμμα της εταιρείας διαιρείται σε δύο βασικούς τομείς: αμοιβές αποσύσταση επιχειρήσεων και αμοιβές αποσύσταση συνδρομητών. Θα ξεκινήσουμε από τις αμοιβές για τη σύσταση επιχειρήσεων και επαγγελματιών στο site. Η Olympic Idea είναι η μόνη εταιρεία που δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της να συνδιαμορφώνουν το προϊόν και μάλιστα να το κάνουν αυτό κερδίζοντας χρήματα. Για κάθε επιχείρηση που θα συστήσετε στην Olympic Idea, η οποία στη συνέχεια θα αγοράσει τα εργαλεία της εταιρείας και θα παρέχει εκπτώσεις στους καταναλωτές, αμείβεστε με 100 ευρώ επαναλαμβανόμενα κάθε χρόνο, εφόσον βέβαια η επιχείρηση ανανεώνει τη συνεργασία της με το site. Αυτό είναι εμπορομεσιτεία. Δίνει άμεση προμήθεια 83%. Ένα ποσοστό που δεν υπάρχει πουθενά σε καμιά εταιρεία πουθενά στον κόσμο. Βγείτε στην αγορά, φέρτε καταστήματα και επαγγελματίες και εισπράξτε επαναλαμβανόμενα 100 ευρώ από κάθε κατάστημα κάθε χρόνο. Χτίστε το δικό σας επαγγελματικό δίκτυο πάνω στην πλατφόρμα της Olympic Idea και αποκτήστε σταθερό κατέτος εισόδημα από το δικό σας πελατολόγιο. Το δεύτερο κομμάτι των αμοιβών απορρέει από τη σύσταση καταναλωτών. Η Olympic Idea δηλαδή
Σας δίνει τη δυνατότητα να δομήσετε ένα δίκτυο καταναλωτών και να αποκτήσετε σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα βασισμένο στο συνολικό τζίρο των συνδρομών του δικτύου σας. Η σύσταση της εκπτωτικής κάρτας σε νέους συνδρομητές σας αποδίδει ένα τεράστιο κέρδος μέσα από 5 διαφορετικά προγράμματα αμοιβών που λειτουργούν αθροιστικά το ένα με το άλλο. Το πρώτο πρόγραμμα αμοιβών ονομάζεται Appreciation και θα το λαμβάνετε για όλους τους συνδρομητές που θα συστήσετε προσωπικά. Οι 3 πρώτοι καταναλωτές που θα συστήσετε θα σας εντάξουν στο 3 and You Are Free Club. Μπαίνοντας στο εσωτερικό αυτό κλαμπ θα έχετε πλέον έσοδα που θα υπερκαλύπτουν τη μηνιαία σας συνδρομή. Εισάγοντας δηλαδή και διατηρώντας 3 ενεργούς συνδρομητές θα λαμβάνετε κάθε μήνα $28. Αυτό είναι το ποσό της συνδρομής σας και εσείς δεν θα χρειαστεί να πληρώσετε ποτέ ξανά μηνιαία συνδρομή. Θα έχετε πλέον την κάρτα σας εντελώς δωρεάν. Για τις υπόλοιπες συστάσεις σας, για την 4η, 5η, 10η, 100η σας σύσταση και μέχρι το άπειρο, δικαιούστε $7 appreciation αμοιβή κάθε μήνα. Οπότε, για κάθε μέλος που θα συστήσετε και θα διατηρείτε στην Olympic Idea, θα αυξάνετε το μηνιαίο σας εισόδημα κατά $7. Και δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσα μέλη μπορείτε να συστήσετε και στο πόσα $7 θα δικαιούστε κάθε μήνα. Αν συστήσετε 50 συνδρομητές θα δικαιούστε $350 κάθε μήνα μόνο από το Appreciation πρόγραμμα αμοιβών. Το δεύτερο πρόγραμμα αμοιβών αναφέρεται στην δημιουργία ομαδικών συστάσεων. Η Olympic Idea αναπτύσσεται viral, επιδημικά. Κάποιος συστήνει κάποιον άλλον, αυτός κάποιους άλλους και ούτω καθεξής. Για να μην χανόμαστε όμως μέσα στο πλήθος των συστάσεων, λειτουργεί ένα μαθηματικό μοντέλο τοποθέτησης κάθε μέλους συνδρομητή σε συγκεκριμένη θέση. Ένα 3x8 forced matrix. Το μοντέλο αυτό για τον καθένα έχει περίπου 10.000 κενές θέσεις. Όσες από αυτές συμπληρωθούν με συνδρομητές αποδίδουν κέρδος $1 κάθε μήνα. Προσοχή τώρα! Σε αυτό το πρόγραμμα αμοιβών πληρώνεστε ανεξάρτητα από τις δικές σας συστάσεις. Όποιος και αν τοποθετήσει μέλη στις δικές σας κενές θέσεις, αυτά θα σας αποδίδουν μηνιαίες αμοιβές. Εδώ έχουμε ένα μοντέλο ομαδικής δουλειάς που είναι οι δικές μου συστάσεις γίνονται και δικές σας και οι δικές σας συστάσεις γίνονται και δικές μου. Αν για παράδειγμα μέσα στις 8 σφαίρες επιρροής σας τοποθετηθούν 500 συνδρομητές, ανεξάρτητα ποιος τους σύστησε, εσείς θα δικαιούστε μηνιαίως $500. Τρίτο πρόγραμμα αμοιβών ονομάζεται Matching και αναφέρεται στην ανάπτυξη δικτύων καταναλωτών από μέλη τα οποία εσείς συστήσατε προσωπικά. Η προηγούμενη αμοιβή, το Matrix, σας πληρώνει σοσιαλιστικά. Σας πληρώνει δηλαδή ακόμη και για δουλειά που δεν κάνατε εσείς. Η Matching αμοιβή είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι σχεδιασμένη για ανθρώπους που θα δουλέψουν συστηματικά, θα αναπτύξουν προσωπικό δίκτυο και θα βοηθήσουν τους δικούς τους συνεργάτες να κάνουν και αυτή τη δική τους ομάδα. Είναι μια αμοιβή επί της 100 επί των κερδών του Matrix κάθε συνεργάτη που θα συστήσετε προσωπικά. Κάθε συνδρομητής δηλαδή που εσείς θα φέρετε στην εταιρεία, μόλις αποκτήσει έστω και ένα μέλος στο Matrix του, δικαιούται αμοιβής. Αν έχει έναν, $1. Εάν έχει μια ομάδα ανθρώπων, σαφώς πολύ περισσότερα χρήματα. Το matching bonus λοιπόν κλιμακώνεται όπως φαίνεται στην προβολή. Σκεφτείτε για παράδειγμα να έχετε συστήσει 20 συνδρομητές και αυτοί να κερδίζουν $300 ο καθένας κάθε μήνα. Η δική σας matching αμοιβή σε αυτήν την περίπτωση θα είναι $2.400 το μήνα. Τέταρτο πρόγραμμα αμοιβών, τα Leadership Bonus. Κάνοντας πολλές προσωπικές συστάσεις συνδρομητών και χτίζοντας πλέον επαγγελματικά το δικό σας δίκτυο, δικαιούστε αμοιβές ηγεσίας, οι οποίες μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα $3 κάθε μήνα από κάθε συνδρομή σε άπειρο βάθος δικτύου. Νομίζετε ότι τελειώσαμε? Κάνετε λάθος. Αν όλες αυτές οι αμοιβές δεν σας είναι αρκετές, η Olympic Idea θα σας αγοράσει και αυτοκίνητο. Με την Olympic Idea μπορείτε πολύ σύντομα να αποκτήσετε ένα αυτοκίνητο της επιλογής σας. Ό,τι μάρκα θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε, ό,τι τύπο αυτοκινήτου θέλετε. Κάντε 20 προσωπικές συστάσεις, χτίστε μια ομάδα 300 συνδρομητών και αποκτήστε το αυτοκίνητο της επιλογής σας με leasing $300, το οποίο θα το πληρώνει για σας η Olympic Idea. Έχετε αυτοκίνητο και δεν θέλετε να αγοράσετε καινούριο? Βάλτε πάνω του το λογότυπο της εταιρείας και πάρτε τα $300 μετρητά στο τέλος κάθε μήνα.
Μάλιστα. Και όλα αυτά κοστίζουν 20 ευρώ το μήνα. Και αν φέρω 3, δεν θα ξαναπληρώσω ποτέ. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι. Εδώ βλέπετε ένα παράδειγμα ετήσιου εισοδήματος από σύσταση καταστημάτων και επαγγελματιών. Και εδώ παραδείγματα εισοδημάτων από δόμηση δικτύου καταναλωτών. Σας φαίνεται απίστευτο? Είναι πέρα για πέρα αληθινό. Μιλάμε για νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο εισόδημα χωρίς κανένα ρίσκο. Συμμετέχετε, διαφημίζετε το πρόγραμμα και αμείβεστε γι' αυτό. Γεια σας, ονομάζομαι Βασίλης Σχέτος, είμαι στρατιωτικός, έχω βγει στη σύνταξη εδώ και 2 χρόνια. Ονομάζομαι Μαρία Περάκη, είμαι γυμνάστρια, μόνιμη υπάλληλος στο Δήμο Αθηναίων, είμαι και διαιτολόγος. Ξεκίνησα με την Ολυμπιακή Ιδέα πριν από λίγους μήνες. Είμαι ο Δημήτρης Ματαρθής, ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 3 μήνες. Ασχολούμαι με την Olympic Idea εδώ και 3 μήνες. Έχω ασχοληθεί περισσότερο λίγο με τις επιχειρήσεις. Μέχρι στιγμής έχω βάλει 21 επιχειρήσεις. Έχουμε γνωρίσει μια εταιρεία η οποία πραγματικά δεν ψάχνει δικαιολογίες για να μας πληρώσει. Και αυτό φαίνεται στα οικονομικά μας κάθε μήνα. Είναι ότι καλύτερο έχουμε κάνει και θεωρώ ότι όποιος δεν είναι μέλος της Ολυμπιακής Ιδέας πρέπει να γίνει άμεσα. Αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει βγει εκτός Ελλάδος, μεγαλώνει με ταχύς ρυθμούς, τα εισοδήματα είναι κάθε μήνα και διαρκώς αυξανόμενα. Συνεχίζουμε για το καλύτερο. Υπάρχει μια τεράστια ομάδα υποστήριξης σε όλο αυτό το κομμάτι. Θα σας μάθει ακριβώς τον τρόπο πώς θα το κάνετε. Το επόμενο βήμα σας τώρα. Κάτω ή δίπλα από αυτό το βίντεο θα βρείτε ένα link ή ένα κουμπί που λέει συνέχεια. Πατώντας το θα οδηγηθείτε σε αυτή τη σελίδα. Θα αφήσετε τα στοιχεία σας για να κάνετε τη δωρεάν προεγγραφή σας και θα δείτε τη σελίδα εκκίνησης. Προς το παρόν είναι διαθέσιμα μόνο το τρίμηνο και το ετήσιο πακέτο συνδρομής, το δοκιμαστικό και το επαγγελματικό πακέτο 60 ή 240 ευρώ. Επιλέγοντας ένα από τα δύο θα βρεθείτε εδώ όπου μπορείτε να πληρώσετε μέσω του Solid Trust Pay με οποιαδήποτε κάρτα, Visa, Mastercard, American Express κλπ. Ολοκληρώνοντας την πληρωμή θα αποκτήσετε το δικό σας back office και θα είστε πλέον ένα περήφανο μέλος της Olympic Idea. Προσοχή στο σημείο αυτό. Κάθε μέρα και κάθε ώρα προεγγράφονται ή εγγράφονται στην Olympic Idea δεκάδες μέλη. Η θέση σας στο Matrix δεν είναι τυχαία. Εξαρτάται απόλυτα από την ώρα και τη μέρα που θα αποφασίσετε να κάνετε την εγγραφή σας. Οι τοποθετήσεις στο Matrix γίνονται κάθε Τρίτη και Παρασκευή και αυτό σημαίνει ότι όσο γρηγορότερα το αποφασίσετε, τόσο καλύτερη θέση θα λάβετε στην παγκόσμια ανάπτυξη. Αν αναβάλλετε, αν καθυστερήσετε την εγγραφή σας, μέλη που ενδεχόμενα θα τοποθετούνταν στο δικό σας Matrix και θα σας απέδιδαν προμήθειες, θα σας προσπεράσουν, θα χάσετε αυτές τις προμήθειες διαπαντός και όταν αποφασίσετε κι εσείς μια μέρα να ξεκινήσετε, θα βρίσκεστε στο δικό τους Matrix αντί αυτή στο δικό σας. Για μένα η Olympic Idea δεν είναι άλλη μια επιχείρηση. Η Olympic Idea είναι ιδέα. Μια ιδέα που παρέχει τεράστιο όφελος στη μικρομεσαία επιχείρηση που είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής κοινωνίας και τεράστιο όφελος στον απλό καταναλωτή δίνοντάς του μειωμένες τιμές πρακτικά στα πάντα. Όταν τώρα αυτό έρχεται να συνδυαστεί με τη δυνατότητα για τον κάθε απλό Έλληνα και την κάθε Ελληνίδα να παράγουν εισόδημα από τις συστάσεις τους και μόνο, η ιδέα αυτή γίνεται μια ανεπανάληπτη ευκαιρία που είναι σίγουρο ότι θα γιγαντωθεί στους μήνες και τα χρόνια μπροστά μας. Αν λοιπόν εσείς ψάχνετε μια ευκαιρία να πραγματοποιήσετε τα όνειρα και τους στόχους σας, αν ψάχνετε μια δυνατότητα να πετύχετε συμμετέχοντας σε κάτι πρωτοποριακό, έχετε πλέον στα χέρια σας μια καταπληκτική ευκαιρία. Μια ευκαιρία να αναπτύξετε το δικό σας πελατολόγιο, τη δική σας ομάδα, τους δικούς σας συνεργάτες, τη δική σας online επιχείρηση, τη δική σας οικονομική ανεξαρτησία. Αν καταλάβατε την ευκαιρία, εγώ ή ο συνεργάτης που σας έστειλε αυτό το βίντεο θα χαρούμε να συνεργαστούμε μαζί σας. Αν όχι, σας ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να με παρακολουθήσετε. Καλή σας απόφαση, ό,τι και αν αποφασίσετε.